Ασχολούμαστε πάρα πολλά χρόνια με γενετικά νοσήματα, γενετικές ασθένειες, αλλά για να καταλάβουμε τι είναι γενετική ασθένεια, πρέπει πρώτα να καταλάβουμε τι είναι η υγεία. Ως μέλος της επιστημονικής ομάδας, λοιπόν, του Ινστιτούτου Υγιούς Μακροζωίας, είναι πολύ μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι εδώ, γιατί το θεωρώ αυτονόητο ότι όλοι μας ενδιαφέρει να ζήσουμε και περισσότερο και καλύτερα. Για να γίνει αυτό, δεν είναι απλά θέμα των ιατρών. Δεν μας ενδιαφέρει η θεραπεία, μας ενδιαφέρει η πρόληψη και ως βασικοί επιστήμονες είμαστε εδώ να πούμε ότι η χώρα μας πλέον μπαίνει δυνατά σε αυτό το χώρο και ότι η ακαδημαϊκή κοινότητα, η ερευνητική κοινότητα, οι νέοι μας συνεργάτες, συνάδελφοι, οι εκολαπτώμενοι επιστήμονες που έχουμε στα ελληνικά πανεπιστήμια, στα δημόσια πανεπιστήμια, πλέον μπορούν να έχουν και αυτό στη στοχοθεσία τους, να βοηθήσουν να ανακαλύψουμε τους μηχανισμούς και να πετύχουμε έτσι για την κοινωνία αυτό που είναι αυτονόητο. Πολλά και καλά χρόνια. Πλέον στις γιορτές και στα γενέθλια και στα βαφτίσια θα λέμε χρόνια πολλά, θα λέμε χρόνια πολλά και καλά.